γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να μαγειρέψουμε ένα γρήγορο φαγητό. Ξέρω όλες οι νοικοκυρές έχετε αυτό το άγχος. Τι θα μαγειρέψετε, να είναι νόστιμο να το τρώει και η οικογένεια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μία καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε ελαιόλαδο στον πάτο ενός τηγανιού, να καλύψουμε τον πάτο, ανάβουμε τη φωτιά μας full, ωραία. Θα βάλουμε στο τηγάνι μας καραμιδάκια ψιλοκομμένα, 2-3 κελίδες σκόρδο, μία γλυκιά μεγάλη πιπεριά ή 2 γλυκές μικρές, έτσι, για χρώμα και άρωμα και γεύση, και περιμένουμε να ξεκινήσουμε το σοτάρισμα. Ξεκίνησε σιγά σιγά το σοτάρισμά μας. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχω μία συσκευασία ζαμπόν. Μπορείτε να βάλετε και γαλοπούλα αν δεν σας αρέσει. Μπορείτε να μην το βάλετε και καθόλου και να το κάνετε πιο light. Βάζουμε το ζαμπόν μέσα σε κυβάκια, ανακατεύουμε. Εδώ έχω μαϊντανό, μισό ματσάκι, μέσα και αυτό. Κοιτάξτε πως αρχίσει και παίρνει χρώμα. Σε αυτό το σημείο θα βάλω καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας. Μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και παραπάνω γιατί είναι ουδέτερη, απλά δίνει νοστιμιά, δεν καίει. Θα βάλω πιπέρι. Αλάτι. Σε αυτό το σημείο θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσει ο πελτές. Ανακατεύουμε. Και αφήνετε λιγάκι να σοταριστεί ο πελτές που βάλαμε για να βγάλει τα αρώματά του. Ωραία. Θα προσθέσω ένα φλιτζάνι κρυθαράκι μέτριο και θα το σοτάρω και αυτό για 1 λεπτό. Είναι ένας καλός τρόπος όταν το σοτάρεις να μην λασπώνει. Θα προσθέσω χυμό ντομάτας, περίπου 100 γραμμάρια. Με το ίδιο φλιτζάνι που μετρήσαμε το κρυθαράκι θα βάλουμε 3 φλιτζάνια νερό. 1, 2, 3. Ανακατεύουμε. Μην μου πείτε ότι δεν είναι γρήγορο φαγητό.
Και αφήνουμε τώρα να βράσει το κρυθαράκι μας. Μέχρι να βράσει το κρυθαράκι μου, εδώ έχω 2 κομμάτια μοτσαρέλα. Θα κόψω ωραία, κόψουμε και το άλλο. Ανακατεύουμε συγχρόνως. Μπορείτε να το κάνετε με ό,τι ζυμαρικό θέλετε, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω ντοματίνια, τα οποία θα τα κόψω στη μέση. Καμία 15 είναι. 2-3 λεπτά πριν τελειώσουμε το φαγητό θα βάλω 200 γραμμάρια τυριά που λιώνουν, γιατί θέλω να χυλώσει το φαγητό μου. Ωραία, κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τις ντομάτες και την μοτσαρέλα. Θα τα αφήσουμε μέχρι να γίνουν το κρυθαράκι μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Έτσι, δεν θα το σερβίρετε όμως αμέσως, θα το αφήσετε λιγάκι να χυλώσει, έτσι, και θα το σερβίρουμε μετά. Σερβιρισμένο και έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!